Ήταν ο πιο φωνικός σεισμός που έχει γίνει ποτέ στην Εύβοια. Πλάνα δεν υπάρχουν, μόνο ιστορικές αναφορές. Ήταν η πιο δύσκολη στιγμή για τον νομό μας, με δεκάδες νεκρούς. Το πιο επικίνδυνο σεισμογενές σημείο που επηρεάζει άμεσα την Εύβοια είναι το περίφημο ρήγμα της Αταλάντης. Η ύπαρξή του είναι γνωστή από την αρχαιότητα, με τον Θουκυδίδη να αναφέρει ότι οι συνεχείς σεισμικές δονήσεις στην περιοχή στάθηκαν εμπόδιο στους Λακεδαιμονίους να προχωρήσουν την εκστρατεία τους πέρα από τον ισθμό. Το ρήγμα έκανε έντονα την παρουσία του το 426 π.Χ., προκαλώντας ένα σεισμό 7 Ρίχτερ που άφησε πίσω του ανίποτη καταστροφή. Στις ροβιές της Εύβοιας, το τσουνάμι που ακολούθησε σάρωσε την περιοχή. Όσοι δεν πρόλαβαν να απομακρυνθούν πνίγηκαν, ενώ ολόκληρες εκτάσεις γης χάθηκαν κάτω από τα νερά. Το ακρωτήριο Κιναίο καταποντίστηκε. Η Εδιψός είδε τις ιαματικές πηγές της να στερεύουν για 3 ημέρες και στους ωραίους εκατοντάδες σπίτια κατέρευσαν, αφήνοντας πίσω τους νεκρούς και άστεγους. Η δόνηση ήταν τόσο ισχυρή ώστε, σύμφωνα με ιστορικές μαρτυρίες, προκάλεσε μετατόπιση ακόμα και στην βόρεια-ανατολική πλευρά του Παρθενώνα. Το γεγονός αυτό δείχνει τη δύναμη του ρήγματος, που συνεχίζει μέχρι σήμερα να θεωρείται ένα από τα πιο επικίνδυνα γεωλογικά σημεία 0 του ελληνικού χώρου.